Λοιπόν, αυτό είναι ένα πολύ πιο αργό βίντεο για όποιον ενδιαφέρεται για τις σχιζοφρενικές μου σκέψεις. Με πιάνουν κάποιες φοβίες κάποια βράδια ότι όταν μεγαλώσω θα φύγω. Δηλαδή, δεν έχω φύγει. Φάση ότι η σχιζοφρένεια θα βγει ή κάποια τρέλα που θα πάει ο εγωισμός μου. Ο εγωισμός τι εννοούμε εμείς, δηλαδή. Το κομμάτι του εαυτού που λέει ναι και εγώ είμαι ο base θα φύγει πιο πίσω και θα επιταχθούν άλλα μπροστά. Και δεν ξέρουμε τι θα βγει. Anyway. Δεν παίζει να υπάρχει free will. Ελεύθερη βούληση. Οκ. Πώς το λέμε. Ελεύθερη βούληση. Έτσι το είναι στα ελληνικά. Free will. Ξέρουμε, εντάξει, δεν είμαστε χαζοί. Και θα μου πεις, μάνα καμπέι, τι λες, δεν υπάρχει ελεύθερη θέληση, ελευθερία βούλησης. Πώς το λέτε, ρε μάνα. Και θα σου πω, άκουμε τώρα εδώ. Ό,τι έχω κάνει στη ζωή μου, δεν το έχω επιλέξει. Π.χ. Ό,τι ακραίο έχω κάνει, ό,τι διαφορετικό έχω κάνει, ό,τι μου φαίνεται εκτός του εαυτού μου, και καλά challenge, και καλά δύσκολο, και καλά που με αγχώνει, που με φοβίζει κλπ. Τα οποία ποια είναι. Ουσιαστικά τα πιο μεγάλα που θυμάμαι. Το να πάω να κάνω door-to-door πωλήσεις. Που πήγαινα, χτύπαγα, ξέρω εγώ, καλημέρα. Είμαστε αυτό από τη Zenith, ξέρω εγώ, την εταιρεία ρέματος. The Zenith, καταλάβουμε από τη Zenith. Και ναι, λέγαμε μαλακίες εκεί πέρα. Είχαμε ένα πηματάκι, το μαθαίναμε και μετά. Ουσιαστικά ήθελες να σου αλλάξει το ρεύμα. Από ό,τι άλλο πάροχο έχουν να τους βάλει Zenith. Οπότε εγώ, ένα παιδάκι, χτύπαγα πόρτα και έλεγα καλησπέρα, καλημέρα, ξέρω εγώ τι κάνετε. Έλεγε στο πείμα, υπήρχε πείμα ξεκάθαρα. Το οποίο ήταν ωραίο, ήταν λες και είσαι ηθοποιός. Και ναι, full τέτοιο είχα κλάψει, είχα άγχος. Στην αρχή με παρακαλάγαν, είχα γίνει ρεζίλη σε τυπάδες, σε τύπισσες. Ρεζίλη, άγχος κλπ. Αλλά δεν το επέλεξα. Δηλαδή, έψαχνα για δουλειά, ήμουν στις αγγελίες και έστειλα, ξέρω εγώ, σε διάφορα και ήταν και αυτό. Και καλά έλεγε απλά, δεν ξέρω, νέα αρχή για φοιτητές, δεν χρειάζεται προϋπηρεσία, κλασικά τέτοια marketing, πώς το λέγει. Και απλά μπήκα. Αλλά δεν είπα θα κάνω πωλήσεις. Και όταν ήμουν μέσα σε αυτό, πήγε στην εταιρεία. Είδε στην εταιρεία, είδε στον κόσμο, σου κάνανε πρόσληψη, σου κάνανε μάλλον συνέντευξη. Πρόσληψη τέτοια, είδε στον κόσμο, έμαθε το σενάριο, βγήκε έξω. Δεν υπήρχε σε καμία στιγμή αυτή η επιλογή. Δηλαδή, η επιλογή είναι και ξέρεις τι, ναι, είτε θα πάω, είτε θα συνεχίσω να δεν κάνω τη δουλειά αυτή. Ναι, θα το βγάλω αγαμίσου, θα κάνω πώληση, θα χτυπήσω πόρτα, θα μιλήσω σε κόσμο, οτιδήποτε, ή θα πάω σπίτι μου. Και γιατί δεν πήγα σπίτι μου, είναι κάτι που με άγχωνε. Και μετά λέω ότι καλά σε κόσμο, δεν κάνεις πράγματα που σε αγχώνουν, δεν κάνεις πράγματα που είναι challenge για σένα, δεν βγαίνεις από το comfort zone σου. Εγώ το έχω κάνει, θέλω να σου πω. Δεν το έκανα εγώ. Δεν το επέλεξα εγώ. Απλά έτυχε να είναι σε μια περίοδο που ο εαυτός μου είχε ορισμένους στόχους. Η ύπαρξή μου είχε ορισμένους στόχους και το μέλλον. Που αυτοί οι στόχοι, που για να εκπληρωθούν αυτοί οι στόχοι, αυτό που με έκανε να νιώθω καλά και αυτό που βόλευε τον εαυτό μου και τους στόχους που είχε, είναι το να κάνω αυτή τη μαλακία. Είναι το να αγχωθώ τέρμα. Ότι δεν είχα όντως επιλογή να πάω σπίτι μου. Γιατί άμα είχα την επιλογή, δεν διάλεγα, διαλέγω να πάω σπίτι. Όχι. Ναι, διαλέγω να πάω σπίτι να ξεκουραστώ ή να ηρεμήσω επειδή με αγχώνει πολύ. Το διάλεξα εγώ ότι έχω πειθαρχία και είμαι ξέρω εγώ δυνατός, είμαι άντρας. Διαλέγω να αγχωθώ. Όχι, απλά ένα βαθύ κομμάτι μέσα μου είχε αναγκαστικά για να μπορέσω να νιώσω ο εαυτός μου καλά με την ύπαρξή του, έπρεπε να το κάνω αυτό. Αλλιώς δεν θα μπορούσα να κοιμηθώ το βράδυ. Θα έλεγα ναι, είμαι φλόρος. Δεν το επέλεξα. Δεν θα μπορούσα να ζήσω αλλιώς. Ποιο είναι το άλλο. Πήγα στον Πλαταμόνα σεζόν. Είχα άγχος, ποτέ δεν είχα κάνει service. Είχα άγχος, δεν θα μπορώ να το δεις, δεν θα μπορώ να πάρω παραγγελία. Δεν θα μπορώ σεζόν κάθε μέρα 7 στα 7, 8 στα 8. 7 στα 7. Γιατί διάλεξα να πάω σεζόν όταν ήμουν, ξέρω εγώ, 21 χρονών, το 2023 και όχι το 2022. Γιατί όχι το 2021. Το διάλεξα το 2023 επειδή τότε έγινα άντρας. Όχι, επειδή οι στόχοι που είχα, οι μελλοντικοί στόχοι που είχα, θα μπω στους στόχους και πώς αυτοί οι στόχοι βγαίνουν. Οι μελλοντικοί στόχοι που είχα ανάγκασαν τον εαυτό μου. Τι εννοώ? Ανάγκασαν το φλόρικο, το παιδικό, το αδύναμο κομμάτι του εαυτού μου που θέλει βαθιά μέσα του να πάει στη μαμά. Μαμά, πάρε μ' αγκαλιά, είμαι στεναχωρημένος, φοβάμαι.
το κομμάτι αυτό αναγκαστικά καταπιέστηκε από το ανώτερό μου κομμάτι. Πες το ό,τι θες, πες το συνείδηση, πες το ό,τι θες, δεν ξέρω τι σκέφτεται. Με ανάγκα, δεν μπορούσα να μην το κάνω και φέτος. Δεν μπορούσα και φέτος να μην φοβηθώ, να μην αγχωθώ, να μην ξεπεράσω μια δυσκολία. Αλλά δεν το επέλεξα. Δεν μπορώ να πω σε κόσμο είχα τα αρχίδια να πάω σε ζώνη. Δεν μπορώ να πω σε κόσμο είχα τα αρχίδια να κάνω κάτι που με τρόμαζε, που με άγχωνε, που μου φαινόταν τέρμα δύσκολο και δεν μπορώ να το βγάλω. Το έκανε ένα κομμάτι του εαυτού μου αναγκαστικά. Και εγώ, η συνείδησή μου, το κομμάτι του εαυτού μου που με βλέπει, απλά αναγκάστηκε να με βλέπει να πηγαίνω σε ζώνη. Γαμώ, πηγαίνω, fuck, θα αγχωθώ, oh well, τι να κάνω. Αυτό θέλω μέσα μου, όντως. Τι άλλο έχω κάνει? Το ξέχασα. Επίσης, δεν έχω επιλέξει να κάνω βιντεάκια. Δεν έχω επιλέξει να κάνω Twitch stream. Δεν το διάλεξα. Δεν έχω επιλέξει να κάνω TikTok. Okay. Αυτό δεν το έχω επιλέξει. Απλά επειδή αυτή ήταν η στόχη μου, αναγκαστικά αυτά έκανα. Okay. Αναγκάστηκα να κάνω πράγματα που δεν θέλω, επειδή αυτή είναι η στόχη μου. Αλλά δεν τα επέλεξα εγώ. Με ανάγκασαν οι στόχοι μου. Ναι, και νομίζω ότι αυτό με τους στόχους το αναφέρω πιο μετά. Αυτό το βίντεο, αυτό που λέω τώρα, είναι μετά, είναι after. Το έκλαψα. Ναι, δεν έχω επιλέξει όντως τίποτα. Τι έκανα βιντεάκια παλιά στο δημοτικό με κινητά και κάμερες και μου... Τίποτα. Γιατί το διαλέγω αυτό? Με αγχώνει. Αλλά έπρεπε να το κάνω. Και δεν με αγχώνει καν πλέον στα αρχίδια μου. Αλλά ναι. Ή ένα πιο ξεκάθαρο και μικρό και που γέλασα, λέω fuck, έτσι είναι. Στο TikTok κάνω πολλά motivational, όχι, κάνω like και αποθηκεύω στο κινητό πολλά motivational videos. Okay. Ήμουνα μια μέρα, δεν θυμάμαι, είχα γυρίσει από έξω, μόλις είχα γυρίσει από διακοπές και δεν ήμουνα στο mood του η βάση της ζωής μου για να είμαι καλά είναι κάθε μέρα γυμναστήριο. Κάθε μέρα εντάξει και με rest days διάμεσα, ο καθένας ό,τι πρόγραμμα έχει γυμναστήριο. Ότι και καλά κάθε μέρα γυμναστήριο, πρόγραμμα, ό,τι και να γίνει, θέλω πηγαίνω. Αυτή ήταν η βάση της ζωής μου για πάρα πολύ καιρό. Και είναι. Ό,τι και να γίνει, για να είμαι καλά, θα πηγαίνω γυμναστήριο. Άμα αυτό φύγει σαν βάση, μετά είναι όλο υπάρχει χάος. Έτσι ένιωθα και πίστευα έτσι. Αλλά ξέρεις, φέτος μου φύγε λίγο αυτό. Η σίγουρη αντίληψη ότι είναι αυτή η βάση της ζωής μου. Και ήταν μια μέρα που τι είχα κάνει γενικά. Γενικά έχω κάποια πράγματα που άμα τα κάνω, δεν πάω. Δεν πηγαίνω να ζήσω. Ποια είναι? Άμα φάω μαλακίες απ' έξω. Άμα πάω σπίτι και τραβήξω, που λέμε εμείς τα αγοράκια. Okay. Άμα το κάνω αυτά, π.χ. μεσημέρι, δεν παίζει να πω και πάμε να γαμίσουμε τη μέρα τώρα. Γαμήθηκα από τη μέρα εγώ, έφαγα πουτσα, καλά. Και θα κοιμηθώ σπίτι. Μη σου πω θα κοιμηθώ και 2 ώρες το 4 με 6 από το. Θα δω και σειρά μετά. Οπότε ουσιαστικά είχα κάνει ό,τι είχα εγώ στην αυτό μου, ό,τι πράξεις. Είχα κάνει όλες τις πράξεις οι οποίες σε μένα δείχνουν ότι η μέρα έκλεισε, δεν κάνω κάτι παραγωγικό ή κάτι δύσκολο. Ουσιαστικά, ναι, λέω σήμερα είμαι φλόρος και όποτε ήμουν στο κρεβάτι είχα αράξει, καταλαβαίνουμε πολύ αράξει και ήμουν στο TikTok, η πλήρης μη παραγωγική μέρα. Ακόμα. Λοιπόν, και ξαφνικά είδα ένα βίντεο, ένα καινούριο motivational βίντεο που δεν είχα ξαναδεί, το οποίο ήταν πάρα πολύ δυνατό. Και το βίντεο αυτό απλά με ανάγκασε να σηκωθώ. Και τι εννοείς, αδερφέ μου Μπέι, ότι το βίντεο σε ανάγκασε να σηκωθείς? Ήμουν στο κρεβάτι, είχα φάει το μπούτσο μου, είχα τραβήξει και το μπούτσο μου, τα είχα κάνει όλα. Και ήμουν στο κρεβάτι και λέω το βίντεο, το κοιτάω, πού γάμω τη μάνα. Και λέω, δίνομαι να πάω γυμναστήριο. Δεν είχα την επιλογή να πάω γυμναστήριο. Γιατί? Επειδή ξαφνικά εννοώ όλη τη μέρα μιλούσα μόνο στο αδύναμο κομμάτι του εαυτού μου, στο παιδικό, στο μωρό, καταλαβαίνουμε τι εννοώ, φαντάζομαι. Το βίντεο αυτό που μίλησε στο ανώτερο μου κομμάτι, πες το στη συνείδηση αντί για υποσυνείδητο, πες το. Είχα κι άλλο χθες το βράδυ στο μυαλό μου, δεν θυμάμαι που αλλού πες το, αλλά πες το ό,τι θες εσύ. Και με ανάγκασε να πάω γυμναστήριο. Ενώ ντυνόμουν, ενώ βάζα παπούτσια, έλεγα πέρε, πώς με κατάφερε έτσι. Ποιο κομμάτι του εαυτού μου επιλέγει να πάει γυμναστήριο και ποιο άλλο κομμάτι γελάει ηρωνικά και με νευράκια στο βίντεο και λέει γαμό, δεν θέλω, αλλά fuck τι να κάνω. Καταλαβαίνεις την ξεκάθαρη διαφορά. Το οποίο πολλοί είναι έτσι
πολλοί θα πούνε τι λες, δεν ξέρω. Μου φαίνεται, δεν ξέρω. Για μένα αυτή είναι η φυσιολογική αντίδραση, οπότε να. Δηλαδή. Οπότε ουσιαστικά. Έχουμε. Δεν ξέρω άμα δεν απέδειξα τρόπο, αλλά έχω δείξει π.χ. 2-3 τρόπους. Γενικά ξέρω ότι δεν θέλω να πάω δουλειά σήμερα, αλλά πηγαίνω, θα πάω δουλειά. Νομίζω καταλαβαίνουμε τι εννοώ. Όταν λέω ότι καλά ότι δεν υπάρχει ελεύθερη βούληση και free will, στο κομμάτι του υπάρχει ένα κομμάτι του εαυτού σου που κυνηγάει στόχους και ένα κομμάτι που θέλει να κοιμηθεί. Ένα κομμάτι που θέλει να σηκωθεί από το κρεβάτι και ένα που θέλει να είναι στο κρεβάτι. That's gay, wow. Οκ. Το καταλαβαίνουμε, πιστεύω. Άρα λοιπόν, σε κανένα από αυτά δεν. Εκεί θέλω να πάω. Σε κανένα από αυτά τα κομμάτια η συνείδησή μου δεν διάλεξε κάτι. Το τωρινό εγώ μου, το τωρινό ναι, τώρα είμαι ο Γιάννης ο Μπέης και μιλάω, δεν διάλεξε, θα δυσκολευτώ. Αναγκαστικά δυσκολεύεται με βάση τους στόχους που έχει. Όταν λέμε αναγκαστικά δυσκολεύεται, άρα το κομμάτι του εγωισμού σου, το εγώ, όχι εγωισμό με κακή έννοια, το εγώ σου, okay, αυτό που σκέφτεσαι ναι, είμαι ο Γιάννης ο Μπέης, το εγώ σου λέει fuck. Αφού έχω αυτούς τους στόχους, θα ακολουθήσω το τι αυτοί οι στόχοι απαιτούν. Απαιτούν να σηκωθώ από το κρεβάτι, να πάω γυμναστήριο, να φάω καλά, τέτοιο. Και έχεις μέρες που το κομμάτι αυτό δεν έχει πολύ δύναμη και τρως μαλακίες, δεν πας γυμναστήριο, κάνεις χαζά λάθη, καπνίζεις παραπάνω από ό,τι κάπνιζες, πίνεις παραπάνω. Το έχουμε, άρα βλέπουμε τη φάση ότι δεν το πολύ επιλέγουμε, είναι το αδύναμο κομμάτι του εαυτού μας, παίρνει δύναμη ή όχι. Άρα, αυτό που θέλει στόχους ανεβαίνει. Άρα, fuck. Άρα είμαι εγώ, η αδυναμία και η δύναμη. Okay. Όταν η αδυναμία είναι πάνω, το εγώ μου λέει: OK, τώρα θα κάνω μαλακίες, θα πιω τσιγάρο κλπ. Όταν πάει η δύναμη πάνω, το οποίο σημαίνει δυσκολία και όχι άνεση, σημαίνει δυσκολία, το εγώ μου τι λέει: Fuck, θα το κάνω, αγαμίσου, θα πάω γυμναστήριο. Fuck, θα κάνω κι αυτό. Άμα εν τέλει σου είναι fuck, ή μπορεί να χαίρεσαι, ναι, θα πάω γυμναστήριο, ή πάμε για τους στόχους μου. Ή μπορεί να ξέρεις. Άρα λοιπόν βλέπουμε τα δύο πράγματα, άρα το εσύ σου δεν έχει ελευθερία βούληση και free will, δεν επιλέγει όντως τι πράξεις θα κάνεις, απλά ακολουθεί το κομμάτι του δεύτερου του εαυτού σου. Πες το υποσυνείδητο, πες το ό,τι θες, που εν τέλει για κάποιους λόγους παίρνει δύναμη ή όχι. Αυτή η δύναμη, γιατί μεταβάλλεται έτσι, τυχαίνει. Πιστεύω λοιπόν ότι δύναμη, όχι, ότι ελευθερία βούλησης και free will έχουμε στο τι στόχους έχουμε. Έχουμε στο να επιλέγουμε τους στόχους που βάζουμε στον εαυτό μας. Εγώ λοιπόν έχω φάει προπαγάνδα από τον εαυτό μου επειδή παρακολουθώ content που μου λέει συνέχεια σήκω από το κρεβάτι, κάνε κάτι με τη ζωή σου. Είσαι φτωχός, είσαι αδύναμος, είσαι σε μια ηλίθια κατάσταση. Okay. Αυτό μπορεί παλιά εγώ να μην το πίστευα. Τώρα το πιστεύω. Το πιστεύω μόνο λόγω της προπαγάνδας. Παίζουν κι άλλα. Παίζει και η παρατήρηση της πραγματικότητας στην Ελλάδα και στον χώρο. Είναι όλα μαζί. Αλλά έχω φάει πολύ προπαγάνδα από εξωτερικό που μου λέει γίνε καλύτερος. Πλέον και να θέλω να μην είμαι καλύτερος, θέλω να καπνίσω. Είναι μέρες που παίρνω τσιγάρα. Είναι μέρες που τρώω μαλακίες. Αλλά π.χ. αν το πάρουμε σε ένα scale μέσα στο μήνα, είναι 5 στις 25. Είναι 3 στις 27. Κατάλαβες. Είναι πιο δυνατό το κομμάτι αυτό που μου λέει γίνε καλύτερος. Όταν διαβάζω βιβλία, ναι, μ' αρέσει η φιλοσοφία, μ' αρέσει η ψυχολογία. Δεν διαβάζω κάθε μέρα επειδή μ' αρέσει. Διαβάζω κάθε μέρα επειδή με αναγκάζει το κομμάτι του εαυτού μου με τους στόχους αυτούς να γίνω καλύτερος. Όταν διαβάζω κάθε μέρα εδώ και 8 μήνες 25 λέξεις από το λεξικό, δεν είναι ότι χαίρομαι να διαβάζω λέξεις από το λεξικό. Είναι επειδή πιστεύω ότι και επειδή δεν μιλάω καθαρά, πρέπει τουλάχιστον να έχω ένα καλό λεξιλόγιο. Μία αντίληψη των λέξεων, αντίληψη κάθε λέξη τι σημαίνει, έννοια, επειδή κάθε λέξη, κάθε έννοια που ξέρεις σημαίνει και σκέψη στο κεφάλι σου και αντίληψη ενιών πραγματικότητας ουσιαστικά. Άρα αναγκάζομαι να μάθω επειδή έχω φάει προπαγάνδα ότι θέλω να γίνω καλύτερος. Το οποίο είναι καλό, είναι κακό. Εγώ νιώθω καλά. Άρα μάλλον για μένα είναι καλό. Για άλλους να μην είναι. Καλά. Και άμα αφήσεις τον εαυτό σου να κάνει μόνο ό,τι θέλει, το αδύναμο κομμάτι του, πού μπορεί να σου οδηγήσει? Να βλέπω μόνο βιντεάκια για LOL. Αν είμαι σκοπέλα, να βλέπω μόνο βιντεάκια για make-up, μόνο βιντεάκια για την pop κουλτούρα της Αμερικής, για το τι κάνει η Kardashian, τι κάνουν κάποιοι celebrities που παρακολουθώ στο TikTok και στο Insta. Να βλέπω μαλακίες. Αυτά μου αρέσουν, αυτά μου βγαίνει φυσικά.
Αλλά άμα το φυσικό μου είναι για τον Μπούτσο, πιστεύω ότι έχουμε ελευθερία βούλησης και free will στο να πιεστούμε να δούμε περιεχόμενο που δεν μας αρέσει βαθιά. Περιεχόμενο που πάει κόντρα σε εμάς, που μιλάει για μια άλλη ιδέα, για μια άλλη ζωή, για μια άλλη πραγματικότητα, για μια άλλη κοσμοθεωρία. Άρα λοιπόν, ακόμα και να μην έχουμε free will και να κάνουμε μόνο ό,τι είναι ευχάριστο για εμάς και ό,τι μας δίνει το παμίνι, free will πιστεύω έχουμε στο κομμάτι του να επιλέγουμε τι content βλέπουμε, τι προπαγάνδα θετική πιστεύω θα φάμε, στο τι στόχους μας περνάει το content που βλέπουμε. Άρα άμα για ένα μήνα βλέπεις content που σου λέει αδερφέ μου είσαι φτωχός ή αδερφέ μου είσαι ηλίθιος ή αδερφέ μου είσαι άσχημος και θες να έχεις ένα στόχο ζωή σου, να φτιάξεις την ασχήμια σου, να φτιάξεις την ψυχολογία σου, αδερφέ μου είσαι στεναχωρημένος και είναι λάθος. Φάει προπαγάνδα σε κάτι, για κάτι που ένα κομμάτι αυτό σου θέλει, αλλά ακόμα είσαι πολύ αδύναμος και κάνεις μαλακιούλες και φάει προπαγάνδα εκεί έτσι ώστε να αλλάξουν οι στόχοι σου και να μην αντέχεις να κάνεις αδύναμα πράγματα. Να μην αντέχεις να μην πας γυμναστήριο, να μην αντέχεις να καπνίσεις κι άλλη μέρα. Okay. Να σε πονάει η λάθος επιλογή με βάση τους καλύτερους και θετικούς σου στόχους. Αυτά. Το πιάσαμε. Νομίζω το έχουμε. Νομίζω το είπα ξεκάθαρα. Δεν ξέρω.